Σιγά σιγά να κάνουμε τη γωνία. Εδώ βάλαμε το σημάδι. Έτσι ωραία, σιγά σιγά. Έτσι εδώ. Ναι, περίπου εδώ έτσι είχαμε. Βάλαμε αυτό το σημάδι. Έτσι εδώ φτάνει. Και σιγά σιγά. Και από εδώ και από εδώ. Πολύ ωραία. Σιγά σιγά. Λίγο ακόμα. Λίγο. Εκεί, έτσι, ωραία, μπράβο. Πάμε. Έτσι, ωραία. Έτσι και πάμε ευθεία πίσω μέχρι το κάδο, ναι, πολύ λίγο. Έτσι, ωραία. Κοίτα εκεί πίσω και έτσι, ωραία, έλα. Και κάνουμε γωνία με το Σπύρο. Αλλά το πιο βασικό είναι ότι όσοι θέλουν να δουν, εδώ φτάνει, να δουν μαθήματα θεωρίας ή κάποια μαθήματα τα οποία τα έχω κλειδωμένα στο YouTube, μπορούν να γίνουν μέλη. Έτσι το έχω αυτό, δεν το ήξερες και εσύ καλά, ή στο είχα πει νομίζω. Ωραία. Μπορούν να γίνουν μέλη με την ελάχιστη συνδρομή και να το δουν για ένα μήνα, να τα βλέπουν τα βίντεο όλα. Για ένα μήνα ισχύει αυτή η συνδρομή. Αλλά το μέλος VIP όμως. Λοιπόν, πάμε να φύγουμε και να στρίψουμε δεξιά. Φλάς αριστερό και έλεγχο, έτσι ωραία. Νεκρή γωνία. Κεφάλι, ναι, μπράβο, νεκρή γωνία, έτσι αυτό. Και τώρα ανάβεις το δεξί να πάμε δεξιά. Ξεκινήσαμε με αριστερά, να πάμε το δεξιά. Σιγά σιγά. Έτσι, ωραία. Έτσι και πολύ προσοχή. Είναι μόλις κάνω τη γωνία, συνήθως υπάρχει ενθουσιασμός και ξεκινάω να φύγω, σου λέει ο εξεταστές στρίψε δεξιά και πάτε να πάρετε τη στροφή πολύ κλειστή και ανεβαίνετε πίσω δρόμο. Γι' αυτό προσοχή. Όταν πάω στις εξετάσεις προσπαθώ να τα κάνω μέτριο προς καλό, με φλάς εδώ αριστερό και για τους κάδους και για τα αυτοκίνητα. Προσπαθώ να τα κάνω μέτρια προς καλά, δεν προσπαθώ να κάνω τίποτα τέλειο. Αυτή είναι η συμβουλή δική μου για όσους θα δουν το βίντεο μέχρι αυτό το σημείο. Δεξιά να στρέψουμε. Υπάρχει δωρεάν εγγραφή και υπάρχει και αυτοί που πρέπει να γίνουν, που θέλουν να γίνουν μέλη και για τη θεωρία αλλά και για την οδήγηση. Έτσι πιο σιγά, βάλει και την πρώτη. Έτσι, ωραία. Και στρέψτε. Έτσι, ωραία. Δεν κοστίζει κάτι η εγγραφή. Συνήθως οι περισσότεροι δεν γράφονται. Ένα μικρό ποσοστό. Κάνει μια εγγραφή, τζάμπα είναι η εγγραφή. Το αν θέλεις να γίνεις μέλος αυτό που λέω, εντάξει, το εκείνο κοστίζει, αλλά έχει κάποια πράγματα, ιδίως για τη θεωρία, μαθαίνεις πολλά πράγματα. Έτσι, ωραία. Άστα. Αν θες τώρα να κλείσουμε τους καταλυστήρες, ένα κλικ προς τα κάτω, αυτό, και κλείσαμε. Και σαν να σταμάτησε λίγο δηλαδή. Και κόψε να κάνουμε και το stop. Έτσι σιγά σιγά, μπράβο. Έτσι ωραία. Έτσι μπράβο, εκεί. Έτσι εδώ, stop. Έτσι, πολύ ωραία. Και πάμε σιγά σιγά να συνεχίσουμε, εφόσον δεν μιλάω και δεν απαγορεύεται, πάμε ευθεία. Έτσι, ωραία. Και θα πάμε να στρέψουμε δεξιά, να κάνουμε πάλι άλλη μια αγωνία. Έτσι, φλάς, κόψες, μπλέκ, φρενάκι, πιο σιγά. Έτσι, μην κολλάς δεξιά, μην κολλάς. Πάλι και την πρώτη. Έτσι, ωραία, μην κολλάς. Βγαίνει η μούρη και μετά το στρέφω. Έτσι, ωραία. Στρέψτε το. Έτσι, μπράβο. Ας το πούμε ότι είναι και μία πρόβα, έτσι, πριν τις εξετάσεις. Φλάς δεξιά, έτσι, ωραία, αυτό, εντάξει, πάμε σιγά σιγά, φαίνεται και καθάρισα το τζάμα, φαίνεται, σιγά σιγά, μην βιάζεις καθόλου, έτσι, ωραία, έτσι, κολόνα με κολόνα είναι και εδώ, εντάξει. Έτσι, ωραία. Πρόσεχε όμως λίγο τα stop. Ναι, έχουμε δικαίωμα μόνο 2 stop. Αν κάνεις λάθος, προσπάθησε το. Κάνεις 2 stop, προσπάθησε το κάνεις εν κινήσει. Είναι λίγο δύσκολο. Τώρα αυτό πιανόταν το like. Ανάλογα τον εξεταστή τώρα, αν είναι πολύ αυστηρός ή όχι. Εγώ δεν θα το έπιανα τώρα αυτό, εντάξει, αλλά αν είναι
πιάσει δηλαδή και την καρφίτσα που εξεταστεί, υπάρχει πρόβλημα. Λίγο ακόμα, έτσι ωραία, μόλις έρθεις και σταματάς. Έτσι, ωραία. Και πάμε και 15 μέτρα πίσω ή μέχρι να σου πει ο εξεταστής να σταματήσεις. Έτσι, έλα. Έτσι, μπράβο. Έτσι, μπράβο. Έτσι, ωραία. Έτσι, μπράβο. Έτσι, ωραία. Κοίτα εκεί πίσω. Έλα και καθρέφτη και πίσω. Έτσι, μπράβο. Έλα. Μέχρι να σου πει να σταματήσεις. Και όλη αυτή την ώρα να μην χτυπήσεις πεζοδρόμο, αλλά ούτε και να φύγεις μακριά από 1 μέτρο. Έτσι. Ωραία. Αυτό. Φτάνει. Πάμε να φύγουμε όταν είσαι έτοιμος. Πάρε μια ανάσα και φεύγουμε. Μπορείς να το κάνεις και στην εξέταση εδώ. Πες μισό λεπτό να πονάει λίγο το πόδι. Έτσι, να χαλαρώσω λίγο και το κάνεις. Είναι 15 μέτρα τώρα. Στο περίπου ή μέχρι να σου πει ο εξεταστής. Κανονικά ο κανονισμός λέει το διπλάσιο του μήκους του οχήματος για την οπισθοπορία με στροφή. Τόσο δικαιούσε να κάνεις πίσω. Τόσο για να πάρεις θέση, τόσο για να κάνεις πίσω. Από τη γωνία μέχρι εδώ. Εντάξει, αλλά στο περίπου εδώ πέρα τους φέρνουν όλους. Δεν ξέρω, όπου θέλει μπορεί να σε πάει ο εξεταστής. Μπορεί Δεν να σε υπογραφεί όπου θέλει. Δεν λέει ότι πρέπει να σε εξετάσω σε αυτό το πάρκο ή εδώ ή εκεί. Όπου θέλει. Πάμε. Έτσι. Ωραία. Όπου νομίζει αυτός ότι είναι καλύτερα. Και πάμε δεξιά. Έτσι, ωραία. Έτσι, μπράβο. Έτσι, μπράβο. Ωραία. Ευτυχώς σταμάτησε λίγο η βροχή, γιατί με τη βροχή είναι λίγο ζώρικα τα πράγματα. Έτσι, ωραία. Και πάμε δεξιά να στήσουμε πάλι. Έτσι, και κόψεις. Έτσι, και σιγά. Έτσι, μπράβο, ωραία. Βάλει με τη θέρα. Πήγαινε σιγά σιγά, απλά μην αφήσεις πολύ το συμπλέκτη. Δεν έχει τόσο πρόβλημα ο εξεταστής, δηλαδή αν δεν αλλάξει και κανένα 2 φορές την ταχύτητα. Το αποτέλεσμα θέλει. Αυτό τον ενδιαφέρει περισσότερο. Έτσι, προσοχή και εδώ. Έτσι, μπράβο. Και πού δούλευες, είπαμε, στο Ράμπλας. Ράμπλας, Σήμερα. Όχι, πού δούλευες Αράμπλας. πριν από αυτή τη δουλειά που κάνεις τώρα. Κουαράμπλα. Έτσι. Σε εστίαση δηλαδή. Εντάξει, ωραία. Πρόσκει λίγο που έρθει αυτός. Έτσι, σιγά σιγά. Ωραία. Έτσι, ωραία. Σιγά σιγά. Τώρα Και εδώ πρόσεχε, στα θα έχουμε. προσπεράει σιγά σιγά με προσοχή. Να δούμε λίγο Περνάω τι το κάνει. πίσω. Περίμενε και το. Όχι το πίσω, τον άλλο. Πολύ Άμα μακριά. έρθει προς τα εδώ, έτσι, ναι. Άναψε το flash. Έτσι. Έτσι, πάμε. Περιμένω τον τζίβλο. Ξεκίνησε, ωραία, περίμενε το, ναι. Έτσι, ωραία, πάμε. Κάτσε εδώ παράλληλα. Δεν ξέρω. Θα φύγει και αυτός τώρα, περίμενε. Θα ξεκινήσει να φύγει. Ναι, φταίμε κιόλας γιατί πάμε κανονικά, καταλαβαίνεις. Φταίμε γιατί πάμε κανονικά. Ωραία, πάμε να στρίψουμε δεξιά. Δηλαδή λίγο ακόμα και θα μας φώναζε γιατί είμαστε στο δικό μας το ρεύμα κυκλοφορίας. Χαμογελάμε, περιμένουμε και φεύγουμε μετά. Τι να κάνεις, όπως θα κάνεις μετά. Τώρα πήγε, σταμάτησε από εκεί. Εδώ χωράφια, αλάνες, όχι θα σταματήσω εκεί που ενοχλώ. Πού ενοχλώ περισσότερο, κάνει ένα παρκάρισμα. Εκεί στο πήρε αυτό, έτσι, κόψε, πιο σιγά, πιο σιγά. Έτσι, μην πουλάς. Δεν χρειάζεται να πουλήσουμε, έτσι, ωραία, φτάνει. Πάλι το έστειψε λίγο, να μην πουλάς. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά. Έτσι, ωραία. Εκεί, ωραία. Έλεγχο και πάμε. Ωραιότατα. Έτσι, έτσι. Έτσι. Ωραία.
Έτσι, ωραία. Ισιώνουμε, έτσι, βάζουμε και την πρώτη, κάνουμε λίγο μπροστά. Έτσι, ωραία. Έτσι, αυτό. Το ελέγχεις και λες στην επιτροπή, ναι, τελείωσε το βαργάρισμα. Εντάξει. Ναι. Όποτε είσαι έτοιμος πάμε να φεύγουμε. Έχεις Facebook, Instagram? Instagram. Ωραία και πάμε. Ωραία. Και φλάζ αριστερό έλεγχο. Έτσι, μπράβο. Αυτό είναι. Και πάμε να στρίψουμε αριστερά. Άναψε το φλάζ. Ωραία. Όψε, περίμενε λίγο να φύγουν αυτοί. Θα το πλέει, φινάει και αριστερά. Ωραία. Και πάμε σιγά σιγά, είναι αυτά. Έτσι, μας πέρασε. Δεν πειράζει, πάμε. Είδες, μαθαίνω. Είχα εγώ προτεραιότητα εδώ πέρα. Ναι, είχες εσύ. Εντάξει, δεν πειράζει, τι να κάνουμε. Δεν πειράζει. Και έτσι γίνεται και μετά όταν πάρεις το δίπλωμα όλοι νομίζουν ότι έχουν προτεραιότητα, όπου και να είναι. Πώς μου είπε ένας, λέω, κύριε δεν έχεις προτεραιότητα. Λέει δεν με βλέπεις που έρχομαι από το μεγάλο δρόμο. Λέω ποιος είναι ο μεγάλος και ποιος είναι ο μικρός ο δρόμος. Γι' αυτόν ήταν μεγάλος ο δρόμος. Αφού έχει προτεραιότητα. Όπως είχε πει και ο Λαζόπουλος. Τι στο δικό μου το χωριό έχεις προτεραιότητα εσύ? Έχει πει ο Λαζόπουλος αυτό. Ναι. Στο δικό μου. Στο δικό μου. Έτσι, κόψε. Δεν θυμάμαι. Εντάξει, τι να κάνω. Δεν πειράζει, για χαρά και ευτυχία. Έτσι, ωραία, μπράβο. Αυτό.